Σε αυτό το βιντεάκι σας παρουσιάζουμε τις καρτούλες Floco. Πιο συγκεκριμένα είναι Mart καρτούλα με τοπική επίστρωση γουνάκι ή βελούδο και να τονίσουμε κάποια μέρη της καρτούλας, είτε το λογότυπο της επιχείρησης είτε το προϊόν. Σε αυτή τη συγκεκριμένη επιχείρηση βλέπουμε ότι η καρτούλα, εκτός από τα ματάκια της, είναι σαν γουνάκι, είναι από γουνάκι και φαίνεται σαν πραγματική, όπως και το pet shop, ο τίτλος της επιχείρησης επίσης είναι από αυτό το υλικό, και σε μια άλλη επιχείρηση έχει τονίσει το λογότυπο της επιχείρησης ο επιχειρηματίας και το σκελετό του γυαλιού, το οποίο φυσικά δεν ξέρω αν φαίνεται η λεπτομέρεια στην κάμερα, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακές και για αυτόν τον λόγο προσπαθούμε να το κάνουμε να φανεί όσο γίνεται καλύτερα, να πάρετε και εσείς μια καλύτερη εικόνα από τη συγκεκριμένη καρτούλα. Οι διαστάσεις είναι πάλι 8,4 επί 5,2 και το βάρος του 350 γραμμάρια. Σε αυτή την καρτούλα έχουμε τονίσει επίσης το σήμα της επιχείρησης και το διαχωριστικό, το χώρισμα εδώ στο background που έχουμε βάλει. Η ποσότητα, η ελάχιστη είναι 1000 τεμάχια και η τιμή της συγκεκριμένης κάρτας είναι 79 ευρώ συν ΦΠΑ η χιλιάδα.